Ανάψτε φωτιές, ετοιμάστε σούβλες, μαζέψτε την παρέα σας. Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Καλησπέρα σε όλους και από εμάς. Λοιπόν, δεν χρειάζονται συστάσεις σήμερα. Βρισκόμαστε μεταξύ φίλων, εδώ στο φίλο μας τον Τάκη. Φυσικός στο επάγγελμα, το καλύτερο φροντιστήριο στη Λαμία. Άσε να τα πω αρέσει, να πούμε. Πώς να σου το πω, είμαι ευγνώμων γιατί βοήθησε πάρα πολύ και την κόρη μου. 20 έγραψε η Λιάννα. Λοιπόν, τέλος πάντων, βρεθήκαμε εδώ σήμερα, θα είμαστε μεγάλη παρέα, κάμια 40 άτομα. Και βάλε. Πολλά τα κουντουσούβλια. Πολλά τα κουντουσούβλια, μικρά αλλά πολλά. Λοιπόν, εδώ είναι ο Κωστής, γαμπρός του Τάκη, κριτικός αλλά εξ Αμερικής ορμόμενος, διδάκτορ, μελετάει τις χορδές, πώς τεντώνονται κτλ. Εμείς ξέρουμε από άλλες χορδές, αυτές που παίζουν τα όργανα, αυτός μετράει τις χορδές του σύμπαντος. Λοιπόν, θα έχουμε μια καλή παρέα, μείνετε μαζί μας, θα μας πάρει αργά. Καλά ψησίματα σε όλους. Αν και πολλά άτομα, θα ψήσουμε πολύ άνετα σήμερα. Ναι, είναι πολλά τα κουντουσούβλια. Το ψήσιμο εδώ κοντεύει να γίνει θεσμός με τους εξπέρ του είδους. Έτσι ακριβώς. Εμείς όπου Έτσι, βρούμε παρέα φιλική, εδώ τους είμαστε expert, για ψήσιμο. Και θέλει να χαιρετήσει και ο Κωστής πολλούς Έλληνες της Διασποράς που μακάρι να μπορούσαμε να ήμασταν όλοι εδώ σήμερα. Και να πω ότι εμείς οι νεότεροι σας βλέπουμε και μαθαίνουμε, Έτσι, να είσαι καλά. να συνεχίζετε και η παράδοση. Βλέπουμε τα βίντεο σας τα οποία είναι πάρα πολύ διδακτικά. Φαίνεται ότι το ψάχνετε το πράγμα και είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Και αν μπορώ να πω γεια στο Γιάννη το γιατράκι που θα μας δει από την Ουτρέχτη. Έτσι. Γεια σου σας Γιάννη και και καλά καλά ψησίματα. Γεια σου Πολίνα. Γεια σας καλοί μας φίλοι. Γεια σας. Γεια σας. Έλα Κωστή, κάνει την έναρξη. Καλά ψησίματα. Καλά ψησίματα. Α, αυτό είναι. Μπαμ και κάτω. Σε μισή ωρίτσα θα είμαστε έτοιμοι, εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Τα κάρβουνα ανάβουν από πάνω προς τα κάτω, ανάποδα. Μαριναρισμένο χοιρινό, μια μαρινάδα που δεν την έχουμε δείξει. Λουκάνικα και χοιρινό χωρίς μαρινάδα, μόνο αλάτι ρίγανη στο τέλος. Και πρόβιο, και αυτό μαριναρισμένο, ψαχνό και ενδιάμεσα λίπος. Τα κάρβουνα είναι σχεδόν έτοιμα, σε λίγο θα απλώσουμε για να ψήσουμε. Η παρέα άρχισε να μαζεύεται, μουσικούλα καλή έχουμε, καλή βραδιά έχει, θα περάσουμε όμορφα. Έλα, το ψήσιμο αρχίζει. Το ψήσιμο ξεκίνησε, ψήνουμε σε δυνατή φωτιά, λουκάνικα, χοιρινό αμαρινάριστο και το μαριναρισμένο. Να πιάσω ένα. Αυτά είναι. Και το πρόβατο. 17 σούβλες περιστρέφονται όλες μαζί. Η παρέα όπως είπαμε έχει μαζευτεί και είμαστε όλοι εδώ. Θα έρθουν κι άλλοι. Η χαρά του ψήστη και η δικιά μας χαρά με μεγάλη παρέα. Είναι τα καλά του καλοκαιριού. Ωραία ντουμάνιασε ο τόπος. Πω. Μυρουδιές απίστευτες. Ανάψετε τα κάρβουνα σε φουρνό σούβλες χαρές. Ανάψετε τα κάρβουνα σε φουρνό σούβλες
σούβλες χάρες, μαζέψτε την παρέα σας, γυροπορές τάβλες, μαζέψτε την παρέα σας, γυροπορές τάβλες. Γεμίστε τα ποτήρια σας για να σας ευχηθούμε. Γεμίστε τα ποτήρια σας για να σας ευχηθούμε. Καλά ψησίματα παιδιά, ζωή μια μόνο ζούμε. Καλά ψησίματα παιδιά, ζωή μια μόνο ζούμε. Έλα και ξαναγεμίσαμε πάλι την ψισταριά. Δεύτερος γύρος. Σε 20 λεπτά βγάλαμε 17 μικρά κοντοσούβλια διάφορα. «17 μερίδες». Αυτά είναι. Καλή παρέα και κάτι να περιστρέφεται. Οι μεζέδες στο τραπέζι. Ο κλασικός δικός μας τρόπος σερβιρίσματος στη λαδόκουλα. Αυτά είναι τα τελευταία από τον τρίτο γύρο. Ψήσαμε 17 με 18 κιλά κρέας περίπου σε μια μισή ώρα. Για πες μας φίλε. Για πες μας. Εγώ ευχαριστιέμαι πάρα πολύ απόψε. Έτσι που είμαι εδώ με τα φιλαράκια και απολαμβάνουμε τέτοια πράγματα. Και κυρίως έχουν πάθει πλάκα και οι καλεσμένοι μου. Αυτό έχει σημασία. Σημασία έχει, καλή παρέα και κάτι να περιστρέφεται. Και σε λίγο και θα γυρνάμε. Εννοείται. Πώς θα τα κάψουμε αυτά που φάγαμε. Έτσι ακριβώς. Μπράβο στο μικρό, εκολαπτώμενος. Κοντά το μικρό. Γενιαίας σημερώνει, έχετε και αΐας, έχονται και οι ανθρώποι, παίζουνε και γελούν. Μπράβο κοπέλα μου, μπράβο. Ό,τι απέμεινε. Συνελήφθες, συνελήφθες. Το συνέλαβα, παιδιά. Κι εγώ. Και τα παιδάκια μας όλα εδώ, παρέα. Λείπει η μεγάλη κόρη μου. Μεγάλη είναι αυτή, έχει τη δικιά της παρέα. Εδώ είναι η μικρότερη. Και το γλέντι άναψε. Δεν είναι όνειρο, είναι αληθινό. Μ' αγαπάς, αγαπώ, Παναγιά μου εγώ. Πως σε λαχτάρω και σε νοιάζομαι. Πως εμείς οι δυο ταιριάζουμε. Τέλος τα ψησίματα. Η ψισταριά σκεπάστηκε. Τα κάρβουνα έσβησαν.
Μα κριτικούς έχουμε στην παρέα. Ο Ανδρέας εκπαιδεύεται και στα κριτικά. Κάπου εδώ θα σας καληνυχτήσουμε.